Λοιπόν, αυτή την εβδομάδα είχαμε να κάνουμε ένα project, σωστά? Ένα βίντεο τρίλεπτο με αρχή, μέση και τέλος. Ωραία. Δεν τα κατάφερα. Δεν μπορούσα να βρω μια ιστορία με αρχή, μέση και τέλος. Δηλαδή τη βρήκα την ιστορία. Όπα. Ήθελα να κάνω μια ιστορία για την Αθήνα. Η Αθήνα τι είναι ουσιαστικά, εντάξει, πρωτεύουσα της Ελλάδας, μπλα μπλα μπλα, οκ. Η Αθήνα όμως είναι πολυπρόσωπη, σωστά? Η Αθήνα για μένα δεν μπορεί να έχει αρχή, μέση και τέλος. Μπορεί να έχει πολλά θετικά, αλλά μπορεί να έχει και πολλά αρνητικά. Okay. Οπότε τι έκανα? Ρώτησα πολλά παιδιά από το εργαστήριο να μου πούν τη δική τους νόμη για το τι πιστεύουν ότι είναι η Αθήνα. Το οποίο είχε πάρα πολύ πλάκα, ομολογώ, γιατί ο καθένας έλεγε το μακρύ του και το κοντό του και εντάξει, ήταν ωραίο σε κάθε περίπτωση να ακούς τι έχουν οι άλλοι να πούνε για την ίδια πόλη στην οποία ζεις και εσύ. Αθήνα για μένα είναι η πόλη μου. Είναι οι αναμνήσεις μου, η παιδική μου ηλικία. Είναι το μέρος που ζω. Καθαρός αέρας και είμαι ειρωνική. Η Αθήνα είναι σχολή, πολύ σχολή και πολύ μοντάζ. Αθήνα για μένα είναι άγχος, ανοργανωσιά, βρώμα. Η Αθήνα για μένα σημαίνει πολλά πράγματα. Είναι μια πόλη που έχει πολλές αντιθέσεις, έχει πολλά όμορφα πράγματα, αλλά και ταυτόχρονα πολλά άσχημα. Μια φυλακή. Αθήνα για μένα σημαίνει καλοκαίρι, σημαίνει ζέστη, ήλιος, δρόμος στον κόσμο. Η Αθήνα για μένα είναι μια πόλη τόσο κοντινή, αλλά ταυτόχρονα και τόσο μακρινή. Αθήνα για μένα σημαίνει έρωτας. Απλά, τίποτα άλλο. Αθήνα για μένα είναι η πόλη ανεξαρτησίας. Μακριά από γονείς, μακριά από όλα. Σημαίνει Αθήνα για σένα. Ξεκινάω από τώρα. Ναι. Για πες, τι είναι για σένα Αθήνα? Μήπως θέλεις να περπατάω και να γυρνάω πίσω έτσι ξαφνικά και να λέω Κατά. Πες. Χαρά. Για πες. Γελάω, πειράζει. Ό,τι θες να κάνεις. Ό,τι θέλει. Λοιπόν, Στην Ήπετρο, Ηλιάννη. Έλα, τι τσα. Πόπα, εδώ. Τσα. Επιστρέψαμε. Πώς σας φάνηκε λοιπόν? Νομίζω ήταν πολύ ενδιαφέρον να δούμε τι έχουν να πούν τα παιδιά τα οποία τα βλέπουμε ουσιαστικά καθημερινά. Γιατί, μοιραζόμαστε τις εμπειρίες στο πανεπιστήμιο και όλα αυτά. Αλλά ουσιαστικά μοιραζόμαστε και την ίδια πόλη. Όλοι είμαστε κάτοικοι Αθήνας. Ωραία. Και τώρα νομίζω ότι ήρθε η ώρα για τη δική μου άποψη. Νομίζω ότι είναι λάθος να λέμε ότι η Αθήνα είναι μόνο το κέντρο. Όχι. Αθήνα είναι και τα προάστια. Αθήνα είναι και οι διαφορετικές μυρωδιές του κέντρου, είτε άσχημες είτε όμορφες. Αθήνα είναι οι τουρίστες και για μένα Αθήνα είναι και οι διαφορετικές φυλές που μοιράζονται και αυτές την ίδια πόλη με εμάς. Δεν ξέρω. Η Αθήνα είναι πολυπρόσωπη, η Αθήνα είναι όμορφη, η Αθήνα είναι και άσχημη ταυτόχρονα. Και ελπίζω να σας άρεσε.